Παπαδημητράκη, τα είπε σωστά ο Δημήτρης μας. Δερματολόγος, αφροδισιολόγος, καλή σας ημέρα. Είναι τα πεπτίδια λοιπόν, τα ενέσιμα πεπτίδια, η νέα τάση που κάνει θαύματα? Πράγματι, καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση στην εκπομπή σας, την πολύ ωραία εκπομπή σας. Εμείς να είστε καλά. Το θέμα μας λοιπόν είναι τα πεπτίδια και πράγματι αυτά είναι τα πλέον δημοφιλή στον χώρο της αισθητικής δερματολογίας και της αντιγύρανσης. Μιλάμε για ενέσιμα. Πώς μου έχουν ξεφύγει εμένα? Δεν μιλάμε μόνο για ενέσιμα. Μιλάμε για ότι αποτελούν συστατικά και κρεμμένα. Για τα ξέρω όλα. Τι έχεις εδώ? Έβαλε τα γυαλιά ο Δημήτρης. Τα πεπτίδια να πούμε ότι επιτελούν ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή είναι συστατικό του σώματός μας. Μάλιστα. Και είναι δομικός ο ρόλος τους μέσα στο σώμα μας και όχι μόνο. Δηλαδή επιτελούν ρόλο και στο μεταβολισμό και στην ανασωλογική λειτουργία του οργανισμού. Φανταστείτε ότι υπάρχουν αντιμικροβιακά πεπτίδια. Και τα έχουμε εμείς μέσα στο σώμα μας, τα παίρνουμε και από τις τροφές και φυσικά τα παίρνουμε και συνθετικά όταν παράγονται στο εργαστήριο. Άρα μιλάμε για ενέσιμα. Γίνονται και ενέσιμα και αυτό γίνεται στην προσπάθειά μας να μέσα σε κρέμες. Και για να μην παρεξηγηθώ, γιατί με κοροϊδεύουν εδώ. Είναι θέματα τα οποία με αφορούν. Είχαμε βγάλει πρώτη τα νήματα που εγώ είμαι κατά. Κι εγώ. Και εν τέλει απεδείχθη ότι δεν κάνανε και πολύ καλό. Μπράβο. Παρένθεση και συγγνώμη τώρα, δεν ξέρω αν εσείς είναι μια μέθοδος που αγαπάτε. Ήταν των προσδοκιών. Βγήκαν με πάρα πολύ καλές προοπτικές. Δεν απεδείχθη τελικά ότι κάνουν αυτή τη δουλειά που περιμέναμε. Παραμένουν βέβαια ένα όπλο στην γιατί χρειάζεται και χρόνος σε κάτι που είναι τόσο δυναμικό. Χρειάζεται και χρόνος για να καταλάβεις ποια είναι τα αποτελέσματα. Εδώ λοιπόν λέτε ότι είναι και ενέσιμα, δηλαδή γίνονται και σε ποιες περιοχές? Γίνονται ενέσιμα με πρωτόκολλα συγκεκριμένα. Πώς γίνεται, θέλετε λίγο να μας περιγράψετε, να μας πείτε λίγο τη διαδικασία? Τα πεπτίδια έχουν ένα ρόλο να μπουν και να διεγείρουν τα κύτταρα έτσι ώστε να διορθώσουν βλάβες. Ο τρόπος που θα γίνουν είναι να δώσουν αυτή την πληροφορία στο κύτταρο και γίνονται με τη μορφή μεσοθεραπείας εξελιγμένης, να το πούμε έτσι, σαν booster. Οπότε δεν θα πάνε να γεμίσουν το δέρμα όπως κάναμε με την τεχνική των εμφυτευμάτων, αλλά θα πάνε να του δώσουν αυτή την πληροφορία με στόχο να το κάνουν να διορθώσει τις φθορές που υπάρχουν, να φτιάξει καλύτερης ποιότητας κολαγόνο 1, κολαγόνο 3, να φτιάξει καλύτερης ποιότητας ελαστίνη. Άρα έτσι, με πολύ λεπτή, να το πω λίγο απλά, με πολύ λεπτή βελονίτσα. Με μικρό βάθος βελόνας, ναι, ακριβώς, δεν χρειάζεται κάνουλα για να γίνει αυτό. Είναι μια πολύ μικρή βελόνα. Αν θέλει κάποιος να το κάνει επιφανειακά με κάνουλα, έχει την τεχνική και αυτή ο γιατρός, αλλά στην ουσία θα το φανταστούμε σαν εξελιγμένη μεσοθεραπεία. Και σε όλο το πρόσωπο γίνονται ουσιαστικά τσιμπηματάκια. Γίνονται μικρονοιγμοί, δηλαδή τσιμπήματα σε όλο το πρόσωπο, με στόχο να δώσει αυτή την πληροφορία στα κύτταρα. Και να βοηθήσει το δέρμα να επιδιορθώσει. Αν μου επιτρέπετε, γιατρέ, αν το κατάλαβα σωστά, είναι ότι δεν είναι αυτό καθ' αυτό το πεπτίδιο που κάνει καλό. Μεταφέρει την πληροφορία, κατευθύνει το σώμα στο να κάνει τη δουλειά. Μπράβο, και αυτό είναι η επανάσταση. Μιλάμε για αναγεννητική ιατρική, που είναι η νέα εποχή. Ότι ο ίδιος ο οργανισμός μας φέρνει την νεότητα ουσιαστικά. Σαν να επαναπρογραμματίζει τον οργανισμό. Έχει και για ειδικές περιοχές που έχουν δυσκολία, κάτω από τα μάτια ας πούμε. Ναι. Γιατί υπάρχουν και κάτω από τα μάτια και βέβαια αυτό που θέλω να πω είναι ότι πάνε να καλύψουν τα κενά που παρουσιάζει το σώμα μας καθώς μεγαλώνει. Οπότε πονηρά μιμούνται αυτή τη διαδικασία της αναγέννησης που την είχαμε σε πιο καλά επίπεδο όταν ήμασταν νέοι και καθώς μεγαλώνουμε αυτή πέφτει, φθήνει, οπότε πάει πονηρά να δώσει αυτό το μήνυμα και τα κύτταρα να συνεχίζουν να δουλεύουν διορθώνοντας βλάβες. Άρα βλέπεις το πρόσωπο πιο... Αυτό το αποτέλεσμα, ποιο είναι, πιο λαμπερό, πιο νεανικό, πιο καλής και θεραπευτικά σε ουλές. Αυτό καταλαβαίνω. Και θεραπευτικά σε ουλές, έτσι δεν είναι? Και θεραπευτικά, σε συνδυασμό και με άλλες μεθόδους και από μόνα τους να γίνουν σαν βοήθεια σε ουλές. Φανταστείτε ότι μπορούν να χρησιμοποιηθούν όταν υπάρχουν διαταραχές φραγμού του δέρματος. Όταν έχουμε ένα δέρμα το οποίο είναι ρεθισμένο και σε φλεγμονή, να διορθώσουμε ώστε να υπουλωθεί γρηγορότερα για όλη τα ταλαιπωρία του όταν έχει προκύψει. Έχει πολλαπλές χρήσεις. Και είναι κάτι το οποίο είναι το μέλλον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Πάμε...